Αγγελική μου, πόσο χαίρομαι που επιτέλους κάνουμε αυτή την κουβέντα παρέα. Καλώς ήρθες στο HuffPost. Καλώς σε βρήκα, Έμι μου, και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ, διότι είναι ένα ταξίδι που το ονειρευτήκαμε μαζί, το ξεκινήσαμε μαζί και τώρα ήρθε η μέρα μας, ήρθε η σειρά μας. Έτσι, και γένε το φως και φοράς λαμπέρα, ρούχα λευκά που σου πηγαίνουν. Ναι. Και εγώ θέλω, δεν κρατιέμαι, να διαβάσω την ωραία αφιέρωση που μου έχεις κάνει στην πανέμορφη και σοφή φίλη μου. Καλά, το πανέμορφη, εντάξει την τώρα. Πανέμορφη και το σοφή. Και ξέρεις πάρα πολύ καλά για τη σοφή φίλη μου. Γιατί έχουμε πει πάρα πολλά πράγματα μαζί. Γιατί στα δύσκολα σε παίρνω τηλέφωνο και πάντα με προσγειώνεις, με ανεβάζεις, με ισορροπείς. Γιατί είσαι φίλη μου. Εσύ σαν καλλιτέχνης απλά έχεις αυτά τα σκαμπανεβάσματα του καλλιτέχνη, που εγώ ως απόλυτα ρεαλίστρια δεν τα έχω και είμαι στην ευθεία. Εσύ είσαι το συναισθηματικό άτομο. Αγγελική μου, θέλω για όσους δεν σε ξέρουν, γιατί περισσότεροι σε ξέρουν, να σε συστήσω στον κόσμο, σε Ελλάδα και εξωτερικό, με το «Και γένε το φως», το οποίο μέσα στην κουβέντα μας ο κόσμος τώρα βλέπει τους πίνακές σου, βλέπει τα ωραία βίντεο από την έκθεσή σου που έγινε πριν από λίγες μέρες στο κέντρο της Αθήνας και θέλω να πεις την ιστορία σου και να την πούμε μαζί από την αρχή. Είσαι λοιπόν ένα κορίτσι που σου άρεσε ο καμβάς και ζωγράφιζες από μικρή. Δεν είναι κάτι που βγήκε ξαφνικά τώρα, σωστά? Όχι. Μου άρεσε ο καμβάς και ξέφευγα με τους καμβάδες. Μπορούσα και έφευγα πάνω από τα προβλήματα. Όλα ήταν πάρα πολύ όμορφα όταν έπαιρνα τα πινέλα μου. Είχα πολύ λίγο χρόνο στη διάθεσή μου να το κάνω αυτό, αλλά όταν τον έβρισκα ήταν ο χρόνος ο δικός μου. Τον αφιέρωνα σε μένα. Κατεβαίναμε στο Κιάτο, στο σπίτι. Γιατί ο αγαπημένος σου σύζυγος είναι και από το παλιός συμμαθητής μου, λίγο μεγαλύτερος. Είναι το κοινό μας. Και ενώ έβλεπα τη θάλασσα και λιγουρευόμουν ότι πότε θα πάω στο Κιάτο για να κάνουμε ωραία μπάνια, λοιπόν, και μόνο που την αισθανόμουν δίπλα, εμένα με ενδιαφέρει να έχω τους καμβάδες μου και να ζωγραφίζω με τις ώρες. Δηλαδή, ενώ η θάλασσα εμάς μας ηρεμεί, εσένα σου έβγαζε το ότι θες να τη ζωγραφίσεις, να την αποτυπώσεις. Υπήρχε μια ηρεμία. Η ηρεμία που μου δημιουργούσε στην ψυχή μου ήταν αυτό. Ηρεμούσα, οπότε δεν αποτύπωνα απαραίτητα τη θάλασσα. Αποτύπωνα αυτά που αισθανόμουν. Αυτό που σου έβγαζε. Είχα ηρεμία στην ψυχή μου, οπότε αυτό που μου έβγαζε ακριβώς. Και έφτιαχνα πολύ έντονα χρώματα. Κυρίως λουλούδια, μου άρεσαν πάρα πολύ τα λουλούδια, πάρα πολύ. Ακόμα και στη δουλειά, όταν ήθελα να σκεφτώ, καθόμουν και έφτιαχνα λουλούδια. Αφού παίρναν τα χαρτιά, οι συνεργάτες μου και μου λέγανε «Να το, κάθισε η Χατζιαναστασίου εδώ πέρα», γιατί τότε είχα το πατρικό μου όνομα, κάθισε η Χατζιαναστασίου. Και ήταν η σημείο αναφορά στα λουλούδια που έφτιαχνα. Το ένα λοιπόν κομμάτι είναι ο παράδεισος. Είναι ο παράδεισός μου. Που είναι τα λουλούδια σου. Και να πάμε στο επόμενο κομμάτι, το οποίο και αυτό έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον και θέλω να το συστήσεις τώρα στον κόσμο. Το επόμενο κομμάτι είναι ο ουρανός μου. Ο ουρανός σου και η Κορέα και η ιστορία της Κορέας και οι πίνακες που έχουμε μοιραστεί όλο αυτό το χρόνο μέσα στην πανδημία, τα 2 χρόνια μαζί, γιατί έβλεπα την ιστορία, τις ημέρες της εβδομάδας, τα στοιχεία της φύσης και θέλω να τα ξεδιπλώσω στον κόσμο που μας ακούει. Πώς σου προκύπτει αυτό? Πάντα μελετούσα την τέχνη, μελετούσα τον δυτικό πολιτισμό. Μελετώντας όμως, ψάχνοντας, γιατί είμαι και μαμούνι και θέλω να ψάξω, άρχισα να καταλαβαίνω ότι ξεκινάει όλο αυτό από τις συνθίες. Έπεσε και ο COVID στη μέση, οπότε είχα πάρα πολύ χρόνο. Ο πολιτισμός. Η τέχνη. Ξεκίνησα λοιπόν να τον διαβάζω, δεν μου έλεγε κάτι, μου φάνηκε και ιδιαίτερα αιρετικός, άφησα τις Ινδίες, φτάνω στην Κίνα. Ο κινέζικος πολιτισμός είναι πάρα πολύ μεγάλος. Μελετώντας όμως τον κινέζικο πολιτισμό, ανακάλυψα ότι υπάρχει η Κορέα. Η Κορέα λοιπόν είναι μια χώρα που μου θύμισε πάρα πολύ την Ελλάδα σε πάρα πολλά πράγματα. Αλήθεια. Η Κορέα είναι Χερσόνησος. Είναι λόγω της γεωγραφικής θέσης της, επειδή είναι πραγματικά πολύ προνομιούχα, βρίσκεται μονίμως σε εμπόλεμη κατάσταση, μέχρι και τώρα που μιλάμε. Ήθελαν πάρα πολύ να την πάρουν όλοι. Δηλαδή, οι Κινέζοι την ήθελαν Κινέζικη, οι Ιάπωνες την ήθελαν Ιαπωνική, οι Μογγόλοι την ήθελαν Μογγολική, ο δυτικός πολιτισμός, επειδή εξυπηρετούσε τα συμφέροντά τους, την ήθελε δική τους. Οι Ευρωπαίοι την ήθελαν. Όλοι την ήθελαν λοιπόν την Κορέα. Οπότε μου θύμισε πολύ την Ελλάδα, γιατί σαν επίσης πολύ η Ελλάδα. Ναι. Μου λες για την Κορέα. Έτσι ακριβώς. Αλλά το πρώτο κοινό είναι αυτό που έχει και η Ελλάδα. Λόγω της δικής μας θέσης και επειδή είμαστε πάρα πολύ όμορφη χώρα, είναι η χώρα που έφτιαξε ο Θεός για να πάει στα γεράματά του, έτσι λένε η Ελλάδα, την ήθελαν όλοι. Έτσι ξεκίνησα λοιπόν και λέω για να δω τι γίνεται εδώ. Και επειδή μου αρέσουν οι ιστορίες και τα παραμύθια,
Η Κορέα έχει πολύ ωραία, όχι παραμύθια, οι ιστορίες τους μοιάζουν σαν παραμύθια. Δηλαδή, σαν παραμύθια. Ξεκίνησε από 3 βασίλεια. Όλη η Κορέα ήταν 3 βασίλεια. Τι λες? Ναι, το Γκόγκουριο, το Πέκτσε, νομίζω και το Σίλα. Τα οποία ήταν μονίμως σε εμπόλεμη κατάσταση μεταξύ τους. Είχαν εμφύλιες διαμάχες. Ναι, μονίμως. Και δεν φτάνει ότι είχαν εμφύλιες διαμάχες, μιλάμε για π.Χ. Είχαν διαμάχες και με την Κίνα. Κάποια στιγμή μετά από 700 χρόνια αποφασίσαν ότι δεν πρέπει να τσακώνονται μεταξύ τους και να έχουν και πόλεμο με την Κίνα, τουλάχιστον να συμφιλιωθούν και να έχουν πόλεμο όλοι μαζί με την Κίνα. Τώρα, 300.000 στρατιώτες με εκατομμύρια που ήταν οι Κινέζοι δεν τα έβγαζαν πέρα. Οπότε ιδρύθηκε το ένα βασίλειο, το Κόριο. Εξού και η Κορέα. Και αρχίζεις να εμπνέεσαι από την ιστορία αυτής μετά της χώρας. Εξελίχθηκε στη δυναστεία των Τζόσον και στην πορεία βγήκε η Κορεατική Αυτοκρατορία. Έτσι ξεκίνησε. Το διαβάζεις λοιπόν, διαβάζεις την ιστορία. Διαβάζω την ιστορία. Σαν τρελή τη διαβάζω την ιστορία της Κορέας. Την διδάσκω με 6 ώρες την εβδομάδα μαζί με τη γλώσσα. Μιλάς κορεατικά. Προσπαθώ να μιλάω κορεατικά. Εντάξει, έχει πάρα πολύ γέλιο, διότι όταν ήρθε ο Κορεάτης πρέσβης και ήθελα να του συστηθώ. Να πούμε λοιπόν ότι όταν ξεκίνησες την πρώτη μέρα της έκθεσής σου, που έγινε πριν από λίγες ημέρες, στα εγγένεια ήταν και ο Κορεάτης πρέσβης, ο οποίος έχει εκτιμήσει πάρα πολλά τα έργα και έχει υποσχεθεί στο επόμενο ταξίδι σου που θα είναι στην Κορέα, από όσο γνωρίζω, και θα έρθουμε όλες οι καλές σου φίλες και προσωπικά δημοσιογραφικά, μαζί με το HuffPost, θα είμαστε εκεί. Θα ανοίξουν όλες οι πόρτες διάπλατα της Κορέας. Νομίζω ότι θα ανοίξουν όλες οι πόρτες από ό,τι λένε, γιατί έχω δουλέψει πάρα πολύ για αυτή τη χώρα, αλλά έχω δουλέψει για να παντρέψω τους 2 πολιτισμούς. Για πες μας λοιπόν για αυτό το πάντρεμα των 2 πολιτισμών. Επειδή το θεωρώ ότι ο ελληνικός πολιτισμός ταιριάζει με όλα, στα χρώματά του, στην ιστορία του, όπως σας είπα και πριν με την ιστορία της Κορέας. Άρχισα λοιπόν να ζωγραφίζω με έντονα χρώματα, γιατί η κορεατική τέχνη έχει έντονα χρώματα, και άρχισα να φτιάχνω ιστορίες. Δηλαδή, εμπνεύστηκα από τις ημέρες της εβδομάδας, που η κάθε μέρα σημαίνει κάτι για την Κορέα. Δηλαδή, όταν θέλουμε να πούμε Δευτέρα, λέμε Wol Yoil. Wol είναι το φεγγάρι. Οπότε ονομάζεται η μέρα της εβδομάδας του φεγγαριού αυτό λεξί. Hua Yoil, η μέρα της εβδομάδας της φωτιάς. Αυτή είναι η Τρίτη? Είναι η Τρίτη. Η Τετάρτη είναι Su Yoil, που είναι η μέρα του νερού. Μετά πάμε Mok Yoil, που είναι η μέρα του δέντρου και είναι και πολύ συμβολικό. Ο πίνακας αυτός είναι πολύ συμβολικός. Kum Yoil, που είναι η μέρα του χρυσού. Μετά πάει το Yoil, που είναι η μέρα Σάββατο. Ουσιαστικά, η μέρα του φεγγαριού μου αρέσει πάρα πολύ. Της γης. Και μετά πάμε Il Yoil, που είναι η μέρα του ήλιου. Και ξεκινάω λοιπόν μία ανάλυση πώς τα εμπνεύστηκα. Ξεκινάω με την ημέρα του ήλιου, γιατί όταν λέμε και γένε το φως, η δημιουργία του κόσμου ξεκίνησε χωρίζοντας τον ήλιο από το φεγγάρι. Έτσι λοιπόν τα έστησα και στην έκθεση και έτσι είναι και στην Κορέα. Ουσιαστικά το πρώτο που βλέπουμε είναι ο ήλιος, όπου ο ήλιος έχει τα χρώματα της σημαίας του Τζόσον, που είναι το χρυσό και το μπορντό και οι φορεσιές των βασιλιάδων τους. Προσπαθούσα να βρω το ελληνικό στοιχείο και θεώρησα ότι ο ήλιος είναι πάντα ελληνικός. Έκανα τα γρανάζια. Είναι γιατί και έντονα μπλε τα έργα σου. Πολλά από τα έργα σου έχουν πάρα πολύ έντονο μπλε. Και έχουν και πολύ ωραίο πράσινο, που είναι τα παλάτια τους. Δηλαδή η φωτογραφία που έχω βγάλει με τον Κορεάτη πρέσβη, υπάρχει ένα παραβάν που είναι πολύ χαρακτηριστικό, που είναι ακριβώς τα χρώματα που έχει η μέρα της γης, το Yoil, το Σάββατο. Μάλιστα. Τα χρώματά τους είναι μοναδικά. Έκανα τα γρανάζια γιατί, όπως λέει ο αείμνηστος Θοδωράκης, για να γυρίσει ο ήλιος θέλει δουλειά πολύ. Δηλαδή έδεσα πολύ το ελληνικό στοιχείο. Και βλέπεις, Αγγελική, ότι αυτό συγκινεί και τον εκεί πολιτισμό. Γιατί τον εδώ μία γυναίκα ταλαντούχα ζωγράφος όπως εσύ ήταν σχεδόν δεδομένο ότι θα μας συγκινήσει. Αλλά χαίρομαι πολύ που συγκινεί και εκείνο τον πολιτισμό. Φυσικά, γιατί είναι ένας πολιτισμός που πρέπει να ακουστεί. Ονειρεύεσαι στα κορεάτικα ή στα ελληνικά? Ονειρεύομαι ελληνικά. Δεν έχω φτάσει στο επίπεδο να ονειρεύομαι στα κορεάτικα. Ονειρεύομαι όμως κορεάτικα. Πολλές φορές ονειρεύομαι κορεάτικα. Είναι ένας γλυκός λαός, τρυφερός, ευαίσθητος. Άκου Έμι, είναι ένας λαός ο οποίος πιστεύει στον Κομφουκιανισμό, σαν έναν πολύ μεγάλο φιλόσοφο, στον Κομφούκιο.
ο οποίος τους δίδαξε πάρα πολλά πράγματα. Τους δίδαξε ότι πρέπει να έχουν σεβασμό στους πρεσβυτέρους, δηλαδή και σεβασμό στην ιεραρχία. Εγώ είμαι κατώτερη από τον Κορεάτη πρέσβη. Όμως κάποια στιγμή στην ομιλία μου απευθύνθηκα στη μαμά μου και είπα Μανούλα, μιλώντας για τις αξίες που μου έδωσε η οικογένειά μου. Την ώρα λοιπόν που απευθύνθηκα στη μαμά μου, πρόσεξα ότι ο Κορεάτης πρέσβης, του είχα γράψει μεταφρασμένη την ομιλία, έψαξε να βρει ποιο είναι το άτομο το οποίο αναφέρομαι. Συνειδητοποίησε ότι είναι η μαμά μου και της υποκλήθηκε. Γιατί η μαμά μου στην ιεραρχία, επειδή είναι πρεσβύτερη, θεωρείται ανώτερη. Δηλαδή έχουν πολλές αξίες. Έχουν σεβασμό. Πολύ σεβασμό. Και θυμοτυπία. Με συναρπάζει όλη αυτή η πορεία σου, πώς ξεκίνησες από μια ιδέα με ένα μεγάλο ταλέντο που είχες μέσα σου και μια δίψα και πώς βγήκε. Ονειρεύομαι, Αγγελική μου, τα επόμενα βήματά σου, θα είμαι στο πλευρό σου, ανυπομονώ για το ταξίδι σου στην Κορέα. Είπαμε ότι θα κάνουμε πολλά πράγματα μαζί. Πολλά, και σε όλο τον κόσμο, σε όλο τον κόσμο. Έτσι. Ξεκινάμε από Κορέα, τα υπόλοιπα σκάει. Είναι να πάω Ευρώπη, να μεταφέρω αυτόν τον πολιτισμό. Τώρα αρχίζω και σκέφτομαι να ξεκινήσω να φτιάχνω και να ζωγραφίζω, είναι πολύ δύσκολο θέμα, τις αρετές του Κομφούκιου. Να προχωρήσω σε άλλα πράγματα, να φτάσω στη θεωρία των χορδών, γιατί έχω διαβάσει πολύ και τη θεωρία της σχετικότητας που έχει να κάνει πάλι με τον κορεατικό πολιτισμό. Για να βγουν όλο αυτό, για να βγουν οι 4 πυλώνες του πεπρωμένου, για να μπορέσει να αποτυπωθεί ο χρόνος. Ο Κορεάτης πρέσβης, όταν είδε, μου λέει «Ουμνιο, η μοίρα, το κατάλαβε». Χωρίς να το εξηγήσω για καταλάβει. Μοίρα αυτή, πάρα λέει. πολύ στο κάρμα, εννοείται, πάρα πολύ. Κάρμα και η μοίρα. Πάρα πολύ πιστεύουμε. Είναι συναρπαστικό το ταξίδι σου, είμαι συνοδοιπόρος σου. Εννοείται. Θέλω να σου ευχηθώ καλή επιτυχία μέσα από την καρδιά μου. Σε ευχαριστώ πολύ που μου έδωσες την ευκαιρία να τα πούμε, γιατί το ήθελα πάρα πολύ. Εμείς οι δύο, όταν μου το είπες, λέω, θα κάτσουμε στον καναπέ του σπιτιού σου και θα τα πούμε. Έτσι είναι η δυνατότητα που δίνει το μέσο. Εγώ μέσα από το μέσο, με πάρα πολύ αγάπη, να ταξιδέψει αυτό το πάθος σου και το όραμά σου που έγινε πραγματικότητα σε όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο. Αυτή είναι η δύναμη του HuffPost. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ.